Για να υποβάλλετε αίτηση για τη συμμετοχή μαθητή ή μαθήτρια στην κλήρωση και τις εξετάσεις, για την εισαγωγική τάξη των σχολείων πρέπει να μπείτε στην αρχική σελίδα του gov.gr. Στην συνέχεια επιλέγετε Εκπαίδευση. Στην επόμενη σελίδα επιλέξτε Εγγραφή σε σχολείο. Και φοιτηση σε πρότυπα, πειραματικά και εκκλησιαστικά σχολεία. Στην επόμενη σελίδα θα βρείτε σχετικές προθεσμίες, ανακοινώσεις, το νομικό πλαίσιο και οδηγίες. Επίσης θα βρείτε το κουμπί εισόδου στις αιτήσεις. Είναι αυτό που γράφει είσοδο στην υπηρεσία. Πατήστε το. Στη νέα σελίδα εκτός από οδηγίες συμπλήρωσης της αίτησης και απαντήσεις σε συχνές ερωτήσεις, μπορείτε να πατήσετε είσοδος χρηστών. Στη συνέχεια θα χρειαστείτε τα στοιχεία σας στο τάξης. Αφού συμπληρώσετε τα στοιχεία του τάξης, θα πρέπει να επιλέξετε αυτό που θέλετε. Αίτηση σε πρότυπο ή πειραματικό σχολείο ή αίτηση σε εκκλησιαστικό σχολείο. Τσεκάρετε όποιο από τα δύο θέλετε. Ή επιλέξτε και τα δύο τσεκάροντας και τα δύο κουτιά, αν το θέλετε. Στη συνέχεια επιλέξτε Νέα αίτηση, για να συνεχίσετε με την υποβολή της αίτησής σας. Για παράδειγμα, αν επιλέξετε πρότυπα ή πειραματικά σχολεία, τότε στη νέα σελίδα που ανοίγει επιλέγετε το πειραματικό σχολείο που θέλετε και μέχρι 2 πρότυπα. Εδώ επίσης επιλέγετε ναι, αν η αίτηση αφορά κάποια από τις ειδικές κατηγορίες της κλήρωσης. Στην περίπτωση αδελφών με το ίδιο έτος γέννησης, όπως δίδυμα, τότε κάνετε την ίδια επιλογή και στις 2 αιτήσεις. Επίσης, ανεβάζετε τα απαιτούμενα δικαιολογητικά. Για περισσότερες λεπτομέρειες δείτε τις οδηγίες υποβολής αίτησης στην αρχική σελίδα της πλατφόρμας των αιτήσεων. Στη συνέχεια, επιλέγετε εφόσον το επιθυμείτε, 2 πρότυπα σχολεία, με σειρά προτίμησης. Προσοχή στην επόμενη σας επιλογή. Πρέπει να επιλέξετε σε ποιο από τα 2 πρότυπα σχολεία επιθυμείτε να είναι επιαχών ή επιλαχούσα ο μαθητής ή η μαθήτρια, εφόσον, μετά τις εξετάσεις δεν είναι στους επιτυχόντες κανενός από τα 2 σχολεία που επιλέξατε. Αν δεν κάνετε αυτή την επιλογή, τότε δεν θα εμφανιστεί σε κανέναν πίνακα επιλαχόντων. Επίσης, σε αυτό το σημείο επιλέγετε και αν πρόκειται για άτομο με αναπηρία ή ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, σύμφωνα με το νομικό πλαίσιο και ανεβάζετε τα σχετικά δικαιολογητικά. Πριν το τέλος της αίτησης πρέπει να αποδεχτείτε τις δηλώσεις που σας αφορούν, ανάμεσα από τις α, β, γ και δ. Τις αποδέχεστε τσεκάροντας το κουτί δίπλα στη λέξη αποδοχή. Παρακάτω, ανεβάζετε το απαιτούμενο δικαιολογητικό, κατά περίπτωση. Μπορείτε να αποθηκεύσετε προσωρινά την αίτηση, πατώντας προσωρινή αποθήκευση, για να την επεξεργαστείτε αργότερα από εκεί που έχετε σταματήσει, ή να την υποβάλλετε οριστικά, πατώντας υποβολή. Στην περίπτωση που στην αρχική σελίδα έχετε επιλέξει μόνο εκκλησιαστικό σχολείο, ακολουθείτε παρόμοια διαδικασία, επιλέγοντας ένα σχολείο και δηλώνοντας τα σχετικά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Αν στην αρχική σελίδα έχετε τσεκάρει και τα 2 κουτιά, δηλαδή πρότυπα επειραματικά και εκκλησιαστικά, τότε μπορείτε να επιλέξετε στην ίδια αίτηση, ένα πειραματικό, μέχρι 2 πρότυπα και ένα εκκλησιαστικό, με τον ίδιο τρόπο. Εδώ θέλει προσοχή το εξής. Πρώτον, χρειάζεται να δηλώσετε ποιο προτιμάτε μεταξύ πρότυπου και εκκλησιαστικού. Δεύτερον, θα επιλέξετε ο μαθητής ή η μαθήτρια να είναι στον πίνακα επιλαχόντων ενός μόνο σχολείου μεταξύ των προτύπων και του εκκλησιαστικού. Στην περίπτωση που επιλέξετε προσωρινή αποθήκευση σας εμφανίζεται αυτό το μήνυμα. Ενώ, αυτό εμφανίζεται μετά την οριστικοποίηση.
Όπως φαίνεται, ο κωδικός της αίτησής σας και ο εξαψήφιος προσωπικός κωδικός με τον οποίο θα προσέλθει ο μαθητής ή η μαθήτρια στις εξετάσεις, θα αποδοθεί μετά το πέρας της προθεσμίας υποβολής αιτήσεων. Μπορείτε να εκτυπώσετε την αίτησή σας. Αυτό γίνεται εκτυπώνοντας τη βεβαίωση υποβολής αίτησης. Υπενθυμίζουμε ότι εκτός από ονοματεπώνυμο, πατρόνυμο, μητρόνυμο και ημερομηνία γέννησης του παιδιού, για την υποβολή αίτησης χρειάζεται ο αριθμός μητρώου που έχει το παιδί στο σχολείο που φοιτά, το σχολείο και η τάξη που φοιτά. Επίσης, σε περίπτωση λάθους ή άλλης μεταβολής, μπορείτε να διαγράψετε την αίτησή σας και να υποβάλλετε νέα αίτηση. Σε κάθε περίπτωση, παρακαλούμε πολύ διαβάστε προσεκτικά τις οδηγίες υποβολής αίτησης.